Ήρθε η πυροσβεστική, δεν είχαμε αντλία, λέει, δεν αντλήξαν το νερό. Με τους κουβάδες, εγώ έβγαλα το νερό από το υπόγειο. Αναγκάστηκα, έσπασα εκεί το σωλήνα για να γυρίσει πίσω το νερό. Και μετά, ενώ πήγα να σώσω εκείνο, άρχισε το νερό να έρχεται εδώ. Μια ηλικιωμένη κινδύνευσε όταν τα ορμητικά νερά εισέβαλαν στο διαμέρισμά της. Σε αυτό εδώ το σπίτι, το ύψος του νερού έφτασε τους 20 πόντους. Η ηλικιωμένη ένοικος του εγκλωβίστηκε καθώς έχει και κινητικά προβλήματα. Χρειάστηκε η παρέμβαση του γαμπρού της, ο οποίος την πήρε αγκαλιά και την ανέβασε στον πάνω όροφο προκειμένου να παραμείνει ασφαλής. Δεν άνοιξε την πόρτα σκεπτόμενος, γιατί αν άνοιγα με τόσο νερό που είχε, θα γινόταν πανικός μέσα. Το αποτέλεσμα ήταν παραβίασε το παράθυρο από τα πλάγια, την πήρα στον ώμο μου και την ανέβασα πάνω σε μένα. Από τις ισχυρές βροχοπτώσεις που έπληξαν την περιοχή, το ρεύμα ξηροποτάμου φούσκωσε με αποτέλεσμα τα νερά να εισβάλλουν σε σπίτια και καταστήματα. Πολλά αυτοκίνητα που ήταν σταθμευμένα στην περιοχή παρασύρθηκαν από τα νερά. Ενώ αυτά που άντεξαν στην ορμή τους, όπως βλέπετε, πλημμύρισαν στο εσωτερικό τους και έπαθαν καταστροφές. Εφόσον πήγαιναν και κούτσουλα και έκλαινε το στόμιο, οι γέφυρες θέλουν να έχουν στόμια από κάτω. Και το ποτάμι πάντα να είναι καθαρό. Τόσο οι κάτοικοι όσο και η Δημοτική Αρχή καταγγέλνουν ότι τα αντιπλημμυρικά έργα που έπρεπε να είχαν δρομολογηθεί από το αρμόδιο Υπουργείο και την Περιφέρεια καθυστερούν εδώ και χρόνια. Φίλε, αντιπλημμυρικά έργα. Παραδόθηκε η μελέτη πριν από 1,5 χρόνο. Τα έργα δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα. Οι δρόμοι έγιναν ποτάμια και στη Σταυρούπολη. Σε Λίμνη μετατράπηκε αυτό το πρατήριο υγρών καυσίμων. Εμάς κάτω το υπόγειο έχει γκρεμιστεί, έχει πέσει η οροφή από πάνω, έχει πάρει νερά. Κάποια στιγμή ήταν το νερό μέχρι το γόνατό μου και είμαι 90. Ο Δήμος Ευόσμου δεν έκανε έργα για να διοχετεύονται τα νερά. Η πυροσβεστική υπηρεσία έλαβε συνολικά 300 κλήσεις, οι περισσότερες εκ των οποίων αφορούσαν σε άντληση υδάτων. Τα αντιπλημμυρικά λοιπόν ποτέ δεν υλοποιήθηκαν και αυτή είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλονίκη. Έχουμε συνδεθεί ήδη με τον Χρήστο Στεφανή. Χρήστο. Δεν είναι ποτάμι, παιδιά, είναι δρόμος που έχει μετατραπεί σε ποτάμι. Έχει περίπου 1-2 ώρες που σταμάτησε η βροχή και όμως βλέπετε πως τα αντιπλημμυρικά που δεν υπάρχουν δεν επιτρέπουν στα νερά να φύγουν και αυτά συσσωρεύονται εδώ, προκαλώντας επικίνδυνες καταστάσεις για τους οδηγούς, απαγορευτικές για δίκυκλα και μικρά αυτοκίνητα. Περνούν με προσοχή μόνο σχετικά μεγάλα αυτοκίνητα. Ο αριθμός των κλήσεων και των τελευταίων στοιχείων που μας έχει δώσει η πυροσβεστική έχει ανέβει. Είναι 400 οι κλήσεις οι οποίες δέχθηκε η πυροσβεστική υπηρεσία της Θεσσαλονίκης. Σε 40 περιπτώσεις προχώρησε σε αντλήσεις υδάτων. Μάλιστα είχαν πέσει και δέντρα νωρίτερα τα οποία απομάκρυνε από τους δρόμους, ενώ χρειάστηκε να παρέμβουν πυροσβέστες προκειμένου να απομακρύνουν ανθρώπους που κινδύνευσαν κυρίως νωρίς τα ξημερώματα. Η σφοδρή κακοκαιρία δεν έπληξε μόνο την Θεσσαλονίκη, είχαμε περιστατικά κυρίως σε δρόμους και στην Χαλκιδική, όπως και σε όλη βέβαια την πόλη, κυρίως δυτικά είναι οι ζημιές, αλλά και στην ανατολική πλευρά της, στην Πηλαία, πλημμύρισαν ρέματα και ευτυχώς δεν είχαμε κάποιες περαιτέρω καταστροφές σε οδηγούς ή ανθρώπους που κινούνταν νωρίτερα. Πραγματικά, Χρήστο, γιατί ήταν πολύ δύσκολη η ώρα